σήμερα θα χτίσουμε υπολογιστή. Συγκεκριμένα θα αναβαθμίσουμε και έχουμε και λέμε. Έχουμε εδώ μπροστά. Τι hardware έχουμε. Λοιπόν, καταρχάς ξεκινάμε με τον επεξεργαστή i7 6700K. ξεκλείδωτος. Μετά έχουμε RAM. Μετά έχουμε τις RAM στα 16GB DDR4 HyperX. Και η μητρική θα κουμπώσουν όλα αυτά. Είναι ξύκρα να το επεξεργαστεί, μην την παραλείψω, μία φάση. Είναι συγκεκριμένα για το socket. Ποιο είναι το socket? 1151. 1151. Και έχουμε και πάμε τώρα, πού θα κουμπώσουν όλα αυτά? Στη μητρική. MSI Z170α Tomahawk. Να πούμε δύο πράγματα για αυτήν. Δεν πες τι έχει. Λοιπόν, έχει 4 USB 3.1, 2 USB 2. Τόσο πολλά έχει 3.1 ρε. Έχει, κατά ξέρεις τη μερική σου, DVI port, HDMI port. RAM είπαμε, DDR4. Πόσες παίρνει, 4 DDR4. DDR4 4. Έχει υποστηρίζει socket 1151. Τέλος πάντων, θα βάλουμε link από κάτω για να δείτε αναλυτικότερα τα χαρακτηριστικά και να βρείτε λεπτάκι. Και ναι, κουτί εντάξει λίγο παλιό, θα το δείτε και τώρα στο χτίσιμο, αλλά δεν ήταν πρώτη ανάγκη να αλλάχθει. Ξεκινάμε, πάμε στο χτίσιμο. Λοιπόν, το χτίσιμο θα το κάνει ο αδερφός μου Βασίλης, ο οποίος έχει τις απαραίτητες δεξιότητες. Οπότε πάμε στο χτίσιμο.
Καμεραμάν. Λοιπόν, ευχαριστούμε Βασίλη που ήρθες. Ευχαριστούμε και τον καμεραμάν τον πάνω. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια σας παιδιά. Θα γεια σου. Στο Captain America.